자, 찍어. 자, 간다. 앞으로. Δεν ξέρω με τι παίρνει. Θα μπορούσε να το κάνει και να και εσύ κοιτάς τώρα, στους δύο πίνακες και αν συμφωνείς δεν κάνεις τίποτα. Αν δεν συμφωνείς δεν κάνεις ένσταση. Όπως μας είχε ετοιμάσει για το... Δεν έκανα τίποτα, τι να κάνω. Μακάρι να το έχουν πάρει κιόλας. 여기 떨어졌어. 야. 야. 여기 떨어졌잖아, 여기. 야. 떨어졌다니까. 야, 야채 안 먹어? 떨어졌어. 안 먹네, 진짜. 없네? Εκεί πέρα, πώς δεν θυμάμαι, ήταν τρία τα εκεί. Δεν ξέρω ποιο δηλώνει μάλλον. Μας έφυγε μεγάλο στην πλαγιά. Μας έφυγε την πλαγιά και έλεγε πάνω και την πόρτα. Είναι ωραία θέα. Έπρεπε πήγαμε μέσα στα χωράφια, όταν το πέτρες και πήγαμε και εκεί που είχε χτίσει ο Δίος. Εκεί που είχαν χτίσει. Ήταν